Καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Και ας με αφήσεις να ζω στη μοναξιά. Καλές γιορτές, σου στέλνω ευχές, να σε καλά. Και ας με πληγώνει που έχεις φύγει μακριά. Άντζελα Δημητρίου, έτσι μπήκαμε, έτσι, πάρτο ρε, πάρτο. Έχει πάει 10 η ώρα το βράδυ. Πέμπτη, πώς το μήνες έχουμε, 19. Έχω γράψει podcast το απόγευμα, το οποίο δεν έκανε καλή επαφή το μικρόφωνο και έχω βγει σαν ρομπότ και έχω φάει το γλέντι της ζωής μου και το ξαναγράφω. Εντάξει. Αν βγει μούφα, αν βγει ξεπέτα, κράξτε με. Εντάξει. Επεισόδιο νούμερο 51. Ούτε η μάνα μου δεν θα το ακούσει. Ένα ακόμα μία αξιόλογο podcast εδώ για σας. Πάμε δυνατά. Και όπου βγει. Εντάξει. Χρόνια πολλά. Αύριο Παρασκευή γιορτάζει ο Ιγνάτιος, ο Ιγνάτης, η Ιγνατία. Είναι γενικά του Αγίου Ιγνατίου του Θεοφόρου. Εντάξει. Ωραίος τύπος. Να τον χαιρόμαστε. Να είναι πάντα καλά. Και ναι, περίεργη μέρα, βροχερή, περίεργη εβδομάδα θα έλεγα. Να μιλάτε, ας ξεκινήσουμε από εκεί, να μιλάτε παιδιά. Είδα αυτή τη βδομάδα αυτοκτόνησε ένας αθλητής, γνωστός αθλητής, πρώην μπασκετμπολίστας του Ολυμπιακού. Τους βλέπεις αυτούς, λες, εντάξει, αυτοί εκατομμύρια έχουν, ομορφόπεδα είναι, 2,5 μέτρα είναι, τι ανάγκη να έχουν. Και ποιος ξέρει τι κρύβει ο καθένας μέσα του. Και αυτοκτόνησε κι άλλο ένα παλικάρι από τη Θεσσαλονίκη, τον οποίο τον ήξερα εδώ και 15 χρόνια. Είχα να τον δω αρκετά χρόνια βέβαια. Αλλά θλιβερό να μιλάτε και στους φίλους σας και σε ειδικούς. Γενικά να μιλάτε, να λέτε τα προβλήματά σας. Είναι μαλακία να φεύγουν νέοι άνθρωποι, να φεύγουν καλά παιδιά. Είναι πολύ θλιβερό. Ναι, ζώρικο. Οκ. Προχωράμε. Ας αλλάξουμε λίγο. Είμαστε στο Ντουμπάι. Εντάξει, είμαι στο Ντουμπάι. Πήγα για δουλειά. Πήρα το αεροπλάνο. Έχω κλείσει τη θέση αυτή που είναι 2 θέσεις. Η μία κοντά στην άλλη, δεν είναι 3. Λέω οκ. Θα την πέσω εκεί πέρα. Στο διάδρομο κοντά. Θα περάσει το ταξίδι. Μια χαρά. Οκ. Μπαίνω μέσα. Πάω στη θέση μου, λέω σαν κυριούλη, εγώ είμαι εδώ. Κυριούλη, ναι, εντάξει. Ήταν ο κυριούλης αυτός ένας Ινδός, 120 με 140 κιλά. Μου λέει, δεν μπορώ, λέει, να κουνήσω, μπες εσύ από μέσα στο παράθυρο. Λέω, εντάξει, κάποιος θα γλεντήσει το φρεράκο σήμερα, είσαι εσύ αυτός, γλένταμε. Οκ, θα περάσω. Περνάω μέσα, λέω, οκ, θα προσπαθήσω να κοιμηθώ πάνω στο παράθυρο. Εμδε. Με είχε ζουπήξει ο κυριούλης, 100 κιλά εγώ, 140 αυτός, ευσομούλης, με τον μπουφάν του, με τους κούφους του, με τα όλα του. Με είχε ζουπήξει εκεί πέρα. Και το καλύτερο ποιο ήταν, ότι σου λέει αυτού τη γαλισιανόφατσα, κάπως πρέπει να την κλεντήσω λίγο παραπάνω. Οπότε ήθελε να πηγαίνει για πιπί του, με σκουντούσε και εγώ τι έπρεπε να κάνω. Να τον αρπάξω με το δεξί μου χέρι, να το περάσω κάτω από τη μασχάλη του, να το σηκώσω και με το άλλο μου, το αριστερό το χέρι, να τον πιάσω από το χέρι και να προσπαθήσω να σηκώσω 120 κιλά άνθρωπο. Και είμαι περήφανος γιατί ναι, τον σήκωνα. Και 1 και 2 και 3, νομίζω 4 φορές μου το ζήτησε. Με γλέντισε κανονικά, δεν πολύ κοιμήθηκα. Και στο τέλος μου κάνει νόημα ότι κάτι έχει πάνω στις αποσκευές, να του το δώσω. Τον σήκωσα φυσικά πάλι για να βγει από το αεροπλάνο. Μου λέει κάτι μου έδειχνε εκεί, του λέω τη βαλίτσα αυτή, όχι. Αυτή όχι. Τελικά μου κάνει κάτι από πίσω. Κοιτάω για μια μαγκούρα. Τι βγάζω. Συγγνώμη που βήχω. Τι βγάζω για τη μαγκούρα. Του τη δίνω. Και μου λέει εντάξει, θα με βγάλεις και έξω τώρα. Λέω θα μου το πω τόσο πολύ με γλέντισες να μην σε βγάλω και έξω. Θα σε βγάλω. Τιπ δεν άφησε. Οκ. Προχωράμε. Πάω στο ξενοδοχείο.
16 βαθμούς νομίζω το air condition, ή 16-18. Μπαίνω μέσα, παγετώνας, ρε. Γκούχου εγώ, ήδη από Ζηρίχη, γκούχου και εκεί. Προσπαθώ να κοιμηθώ, ξυπνάω κατά τις 3 ώρα το βράδυ, πάλι γκούχου, τσάι, ζεστά μπάνια, τέτοια, μπας και κοιμηθώ. Μια τραγωδία, εντάξει. Το καλό είναι ότι είδα 2 φίλους μου που ζουν εκεί. Τώρα είναι το Γιάννη, ο οποίος δουλεύει στην Emirates και είναι από τους φίλους μου αυτούς που είχα στη σχολή. Δηλαδή περιγράφει μια ζωή, όχι περιγράφει, προέρχεται από ένα κομμάτι της ζωής μου το οποίο ήμουν φοιτητής, μόνο φοιτητής δεν ήμουνα, πιο πολύ μπάρμα και όλα τα υπόλοιπα. Και το άλλο είναι από συγγνώμη πάλι που βήχω, από έναν άλλο φίλο μου, το Γιώργο, ο οποίος με έμαθε να φτιάχνω ποτά. Καφέ σίγουρα δεν έμαθα να φτιάχνω, δεν έμαθα ποτέ να κάνω καφέ. Να φτιάχνω ποτά, ας πούμε, σφινάκια και τέτοια. Ναι. Πολύ καλές αναμνήσεις με τον Γιώργο. Τα είπαμε και με τους 2, ευτυχώς. Αυτά ήταν τα καλά του Ντουμπάι. Φτάνω πρώτη μέρα, ανεβάζω φωτογραφία εκεί, κάτι ουρανοξύστες, δεν ξέρω πώς να τα περιγράψω. Αυτά τα τερτουργήματα που έχει το Ντουμπάι. Απλά έτσι, επειδή μου αρέσει η φωτογραφία και λέω, ας βγάλουμε φωτογραφία. Και ξεκινάνε μαλάκα οι καρδούλες στο Instagram, στο story και δεν έχουν σταματημό. Καρδούλες. Αφού σε κάποια στιγμή κάνω έτσι, κοιτάζω μες στο παντελόνι, λέω, λες να βγάλα δεύτερο όρχη και να πατάνε όλοι καρδούλες. Τι έχει συμβεί? Τι τόσο καλό έχει συμβεί στον πλανήτη? Τι γαμάτο story έχω ανεβάσει? Τι συνέβη? Παντρεύτηκα, έκανα παιδί? Γιατί τόσες καρδούλες? Και εγώ είχα ανεβάσει το Ντουμπάι, ένα βρωμό ουρανοξύστη. Ναι, αυτό. Δεν ξέρω τι φάση. Και είδα και κάτι πάρα πολύ ωραίο στο Instagram που λέει, όταν πάτε λίγο στο Ντουμπάι, ξεχνάτε, λέει, την Ισλαμοφοβία που έχει ριζώσει μέσα στο πετσί σας. Σαγμένο. Μ' άρεσε. Όταν έφυγα λοιπόν από το ξενοδοχείο και πήρα Uber για να πάω στο αεροδρόμιο, μιλάμε με έναν κυριούλη εκεί πέρα, το Πακιστάν, μου είπε ήταν 43, φαίνονταν 56 minimum. Του λέω πόσες ώρες δουλεύεις, μου λέει 12 με 14. Πόσα λεφτά παίρνεις? Τα υπολόγισα μετά, έκανα το conversion για να μην σας κουράζω. Πες περίπου 1.000 ευρώ, τα οποία τα 750 τα στέλνει πίσω στην οικογένεια στο Πακιστάν, γιατί έχει 6 παιδιά και με γυναίκα. Του λέω, και εσύ λίγο Netflix, λίγο YouTube, κάτι, ρε παιδί μου, λίγο Spotify φρεράκο, λίγο τη μάνα μου θα τα ακούσει. Τίποτα, μόνο εκεί ντούκου, έδινες και εσύ όλο το βράδυ και η γυναίκα σου εκεί δύναται όλο μαζί. Δουλίτσα όλη τη μέρα, όλο το βράδυ. Και μετά φεύγεις στο εξωτερικό για να ζεις στην οικογένεια. Τι να σε κάνω και σένα? Τι να πω? Σύγχρονη σκλαβιά, 45 μέρες άδειες για να πάει να δει την οικογένειά του, κανένα ρεπό, 0 ρεπό, 7 στα 7 και 12 με 14 ώρες. Μου μαύρισε την ψυχή. Και έχω ακούσει κάτι ιστορίες για κάτι του Ντουμπάι, Κατάρ και τέτοια, ότι σου κρατάνε και το διαβατήριο και να μην μπορείς να φύγεις, και ότι αν πεις ότι φεύγεις μόνος σου και έχεις, ας πούμε, 3 χρόνια συμβόλαιο και θες να φύγεις στο δεύτερο, πρέπει να τους πληρώσεις ό,τι σου έχουν πληρώσει σε μισθούς τα χρόνια που δούλευες για εκείνους. Οπότε, ναι, ίσως χειρότερος και όπως σκλάβος. Ο σκλάβος, ας πούμε, να μπορούσε να τρέξει και να φύγει και να πάει σε μια άλλη χώρα. Αυτοί οι άνθρωποι ούτε αυτό δεν μπορούν. Γι' αυτό να εκτιμάμε τι έχουμε, θα πω εγώ. Εντάξει. Εγώ προσπαθώ να το κάνω. Προχωράμε. Πού πάμε. Όχι βενζίνη αν δεν φοράς κράνος. Okay. Στην εξαρτία θα λάβουν μέρος το Υπουργείο Υγείας, το Υπουργείο Ανάπτυξης και η Ομοσπονδία Βενζινοπολών Ελλάδος. Τώρα να πω μπράβο στον κύριο Γεωργιάδη. Μπράβο. Εντάξει. Οκ. Ας του πούμε κανένα μπράβο. Ο Υπουργός Υγείας ζήτησε από τον πρόεδρο και την αντιπρόεδρο της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών Ελλάδος, Μιχάλη Κιούση και Μαρία Ζάγκα, καθώς και από τον γραμματέα, Ταξιάρχη Βλάχο, τη συνεισφορά του στην εκστρατεία για την προστασία της ανθρώπινης ζωής. Αφορμή για την πρωτοβουλία του Υπουργού Υγείας, στάθηκαν το τραγικό περιστατικό στην Κρήτη,
όπου έχασε τη ζωή του ένας 17χρονος αναβάτης και ταυτόχρονα ανακοίνωσε ιδιοκτήτη πρατηριούχου υγρών καυσίμων ότι δεν θα εξυπηρετεί μοτοσυκλωτιστές που δεν φορούν κράνος. Άρα από ένα απλό πολίτη ξεκίνησε όλο αυτό. Είδαν ότι έχει ανταπόκριση, το τσίμπησε ο Υπουργός Υγείας. Μαζί τους εγώ ας τα παίρνω από τους απλούς πολίτες και ας κάνουν τέτοιες εκστρατείες για να σωθεί κόσμος. Εμένα δεν με πειράζει, εγώ θα το πω τον μπράβο μου. Αλλά απ' την άλλη δεν θα μπορούσαν να κάνουν και αυτοί οι άλλες 100 εκστρατείες σαν Υπουργείο για να σώζεται ο κόσμος. Γιατί τώρα, ας πούμε, ο μπαμπάς μου και ο αδερφός μου δεν θα μπορούν να βάλουν βενζίνη, γιατί δεν φοράνε κράνος. Η μισή Σύρος θα μείνει χωρίς βενζίνη. Θα μου πεις, Γιώργο, θα το γυρίσουν σε ποδήλατα και θα ζήσουν παραπάνω χρόνια. Θα σου πω ναι, αλλά μπορεί να τους πατήσουν οι άλλοι με τα αυτοκίνητα που θα φοράνε ζώνη και ή οι άλλοι με τα μηχανάκια που θα φοράνε κράνος και θα οδηγούν σε τρελή. Δεν ξέρω. Πάντως ο μπαμπάς μου και ο αδερφός μου θα έχουν πρόβλημα να βάλουν βενζίνη. Αυτό ξέρω εγώ. Οκ. Ίσως χρειαστεί να τους βοηθήσω με κάποιο τρόπο. Είναι λυπηρό αυτό. Μπαμπά, αδερφέ, βάλτε κράνος για να βάζετε και βενζίνη. Εντάξει, από μένα αυτό. Κάνες πρόβλημα. Προχωράμε στο επόμενο θέμα. Σας έχω πολύ καλή σειρά. Spycraft. Ντοκιμαντέρ αμερικάνικο στο Netflix και έχει να κάνει με κατασκοπία, πώς κατασκοπεύει μία χώρα την άλλη, με τι συσκευές, τι κάνουν οι πράκτορες, CIA, πληροφορίες, μυστικές υπηρεσίες, τεχνολογίες. Μου το είπε ο Γιάννης, ευχαριστώ Γιάννη. Μου άρεσε πάρα πολύ. Θα το βρείτε στο Netflix. Spycraft. Εντάξει. Σας το είπα. Να το δείτε. Οκ. Λοιπόν, πολύ δίχω γάμοτε. Πάμε στο επόμενο θέμα που έχει να κάνει με τον κύριο Μαρινάκη. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα αποθεώσω κάποιον που το λένε Μαρινάκη, γιατί ξέρω τον Παύλο Μαρινάκη που είναι κυβερνητικός εκπρόσωπος και που μοιάζει πάρα πολύ εμφανισιακά και στο ίδιο στυλ θα έλεγα με τον κύριο Βαγγέλη Μαρινάκη που τον ξέρουμε όλοι. Θα μιλήσω για ένα άλλο Μαρινάκη. Δεν θυμάμαι το μικρό του, να σας πω την αλήθεια. Είναι ο Greekonomics. Έχει ένα κανάλι στο YouTube πολύ ενδιαφέρον σχετικά με τα οικονομικά. Και έχει ανεβάσει ένα βίντεο στο YouTube στο κανάλι το οποίο λέγεται το τρίγωνο της διαπλοκής. Greekonomics νούμερο 47. Θα το βάλω στην περιγραφή του επεισοδίου του νούμερο 51. Ούτε η μάνα μου δεν θα το ακούσει. Θα το βρείτε από κάτω. Μπορείτε να κλικάρετε πάνω στο link, να μπείτε στο YouTube και να βρείτε αυτό το πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Εμένα μου φάνηκε απλό και to the point. Βέβαια μπορεί τον κύριο Μαρινάκη αυτό να μην τον ξαναδούμε. Κάποιος θα τον έχει τσιμεντώσει. Αλλά θα τον θυμόμαστε. Τουλάχιστον εγώ θα το θυμάμαι. Ελπίζω κι εσείς. Θα το βάλω το βίντεο να το δείτε. Και θέλω και τα σχόλια. Τα σχόλια γενικά τα θέλω. Καυλαντήστε με στα σχόλια, γράψτε καμιά ιστοριούλα, δείτε το βιντεάκι που θα σας ποστάρω. Εντάξει. Πάμε λίγο στα σχόλια να γίνει λίγο σουσού, λίγο καβλάντα. Καυλαντήστε με, πάμε λίγο, μ' αρέσει. Και πάμε τώρα στο αγαπημένο μου θέμα. GiveLink. Είναι το application που έχουν φτιάξει κάποια παιδιά, το οποίο μπορείς να στέλνεις χρήματα για κάποιες οργανώσεις, για διάφορες οργανώσεις. Έχουν κάνει τα παιδιά συνεργασίες και μπορείς να στέλνεις διάφορα πράγματα, από ένα πακέτο μακαρόνια μέχρι παπούτσια, χλωρίνες κλπ. Σε διάφορες οργανώσεις, οι οποίες, όπως σας έχω ξαναπεί, οι ίδιες οι οργανώσεις αυτές βάζουν τις ανάγκες τους στο application, οπότε τους στέλνεις πράγματα που όντως χρειάζονται και δεν τους στέλνεις 2 εκατομμύρια πακέτα μακαρόνια που έχουν άλλα 3 εκατομμύρια στις αποθήκες τους. Θα πω εγώ. Τι συνέβη? Αντί να πάει ο Φρεράκος στη GiveLink, γιατί τους ζαχάρωνα πολύ να τους κάνω ένα podcast αυτούς, αλλά πού θα τους βρω, νομίζω είναι στην Πάτρα, ήρθαν οι GiveLinkers στο Φρεράκο. Μου έστειλαν μήνυμα ότι θέλουν να κάνουν ένα
call μαζί μου και να με ρωτήσουν για το πώς βλέπω την εφαρμογή και όλο αυτό που κάνουν και μπλα μπλα μπλα. Το κάνουν λογικά με αρκετούς. Οπότε και εγώ τους είπα ευχαρίστως. Έκανα το call μαζί τους σήμερα το απόγευμα. Πολύ συμπαθητικά παιδιά. Θυμάμαι τα ονόματα. Αντώνης, Πάρης, Παναγιώτης. Φιλιά παιδιά. Ελπίζω να με ακούτε. Συζητήσαμε λίγο για το application, γιατί τι μου άρεσε, τι δεν μου άρεσε, τι θα άλλαζα, πώς θα το προωθούσα εγώ. Τους είπα τις σκέψεις μου, με ρώτησαν αυτοί κάποιες ερωτήσεις για το τι έκανα, σε ποιους το έχω δείξει και τα λοιπά. Πολύ ωραία κουβέντα, μου άρεσε πάρα πολύ γενικά, ελπίζω και σε εσάς παιδιά. Και τους είπα ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσω και εγώ την αλυσίδα μου, την αλυσίδα αγάπης όπως την έχουν ονομάσει, στο οποίο μπορείς να ξεκινήσεις, να βάλεις εσύ ένα ποσό όπως σας έχω ξαναπεί, και όσοι είναι φίλοι αυτού του podcast, φίλοι δικοί μου κλπ. Να συνεισφέρουν και αυτοί με 50 λεπτά, 1 ευρώ, 1,5, 2, 3, 5, 10. Το ιδανικό για μένα θα ήταν αυτοί οι 150-200 που ακούν αυτό το podcast να βάζανε 1-2 ευρώ κάθε φορά που κάναμε μια τέτοια αλυσίδα και να τα στέλναμε σε κάποιον οργανισμό. Αυτό θα ήταν το ιδανικό για μένα. Γιατί όπως σας έχω ξαναπεί, 1-2 ευρώ να βάζω καθένα το μήνα. Όταν είμαστε πολλοί, θα μαζευτούν πολλά ευρώ και θα βοηθήσουν πολλούς ανθρώπους. Και είναι πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ εύκολο. Βάζεις απλά την πιστωτική σου με Apple Pay, με Google Pay, με ό,τι θες και σε μερικά δευτερόλεπτα μπορεί να κάνεις την πληρωμή. Θες 50 λεπτά, στείλε 50. Φανταστικό. Εμένα μου αρέσει. Θα το στηρίξω με όλη μου την καρδιά. Και ελπίζω κι εσείς. Θα κλείσουμε. Να έχω και ταξίδι μπροστά μου. Θα λείπω 3 εβδομάδες. Θα πάρω τα μικρόφωνα μαζί. Θα προσπαθήσω να γράψω podcast από εκεί που θα είμαι. Δεν υπόσχομαι, αλλά θα προσπαθήσω. Για να κλείσουμε όμως, και επειδή σας ξεκίνησα με Άντζελα, πρέπει να σας κλείσω και λίγο κάπως. Έτσι δεν είναι? Πώς ονομάζουμε ένα σκαπτικό εργαλείο ή μηχάνημα ελευθέρων ηθών? Σκαπτικό εργαλείο. Έτσι. Πώς ονομάζουμε ένα σκαπτικό εργαλείο ελευθέρων ηθών? Τσαπατσούλα. Εντάξει. Τσαπατσούλα. Ευχαριστώ πολύ. Μην ξεχνάτε ότι είχα πρόβλημα με το μικρόφωνο. Το ξαναέγραψα το podcast. Να μ' αγαπάτε. Επειδή σας αγαπώ. Επειδή σας αγαπώ τώρα. Να αγαπάς κάποιον επειδή σε αγαπάει? Όχι, μαλακία είναι. Να μ' αγαπάτε έτσι. Όπως σας αγαπώ κι εγώ έτσι. Φιλάκια πολλά και θέλω σχόλια. Τα λέμε σύντομα.